τους άλλους όμως. Τώρα μου πεις ανάμεσα σε Αμπουμπακάρ Καμαρά και στον πέσο της Βιγιαρεάλ τον παίκτη. Τον Μπακαμπού. Και τον Μπακαμπού, θα σου πω Μπακαμπού, εντάξει. Εγώ το έχω πει και σε ανθρώπους και σε φίλους που είναι στον Άρη και αυτά που. Και λέω καλύτερα να βάλουν Ολυμπιακό στο Μαντσίνη και να κρατάγατε εσείς τον Αμπουμπακάρ Καμαρά εκεί. Να πηγαίνει και σε ένα μπαράκι το βράδυ. Μαντσίνη, Εγώ από την αρχή έχω πει ότι ήθελα τον Μαντσίνη. Δεν έχω κανένα θέμα. Το παιδί μπορεί να είναι καλός παίκτης, μπορεί να είναι αδαμάτινος χαρακτήρας. Τα λοιπά και τα λοιπά, για ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού δεν κάνει. Ο Φόρ δεν είναι αυτός. Ορίστε. Ο Φόρ του Άρη δεν είναι αυτός. Ναι. Ο Αμπουμπακάρ Καμαρά, η καψούρα αυτός. Είναι δυνατόν. Όχι, λάθος κάνεις. Είναι δυνατόν αυτόν. Εγώ τον έβγαζα ένα χρόνο. Όπως και τον Γκρέι, ο Γκρέι καλύτερος. Να έχεις ένα center for που έχει ένα μόνο καλό στοιχείο. Την ταχύτητα να σπάσει τη ζώνη στην αντεπίθεση. Επειδή έπαιξε ο Μπούργκος την κόντρα πέρσι, μασίσατε και τον πήρατε. Έπαιξε την κόντρα στα play-off στα μεγάλα μάτς. Δυο στόπερ ψηλά, παίξε Καμάρα. Αυτά τα παίζανε πριν 30 χρόνια. Η προοδευτική, το εγάλο, τα παίζανε καλά. Ο Μαρτίνσον ήθελε, ρε φίλε. Ο Μαρτίνσον ήθελε. Ο Μαρτίνσον ήθελε. Είναι δυνατόν ο Ολυμπιακός με του Μαρινάκη να πάρει ένα παίκτη που έχει ψυχολογικό να πατήσει τη μεγάλη περιοχή σε τερφόρ και να λένε και να του λένε του Αργιανού τι καλό έχει αυτό. Κάνει λέει pressing. Άντε ρε πάτε στο Παλέτε Σπορ να δείτε του γκάλι τη φωτογραφία. Κάνει πρέσικο σέντερφορ. Σαν χλαμάρε να πούμε, άμα τρελάνετε. Πρεσάρι λέει τον αντίπαλο. Σοπάρε μεγάλε. Πρεσάρι το στον. Έπαιρνε την μπάλα ο τερματοφύλακα. Την έδινε στον αριστερό μπακ του αντιπάλου. Και έτρεχε αυτό ο βλάκα ποδοσφαιρικά. 40-50 μέτρα να πιάσει τον αριστερό. Για ποιο λόγο ρε. Για ποιο τον προπονητή, έλα εδώ. Για ποιο λόγο τρέχει αυτό εδώ. Τι τον κυνηγάνε οι Λευκοί, για ποιο λόγο του τρέχει. Μάλλον δεν μπορώ να το καταλάβω. Μετά τι. Ναι, αλλά ο Καρυπίδης ο δικό σου έδωσε 3,5 εκατομμύρια για να τον πάρει από τη Φούλα. Ο Καρυπίδης, Γιάννη μου και Νίκο μου, άμα μπει σε ένα δωμάτιο με 40 γκόμενες και έναν μαύρο από την Αφρική και του δες τα μάτια και του πει πιάσε ρε παιδί μου, μία. Το μόριο του μαύρου θα πιάσει. Δεν ξέρω ποιο είναι σεντερφόρ αυτό. Δεν ξέρει να ψωνίσει center for αυτό. Θα πιάσει τον μαύρο. Θα του πει: α, πού είναι οι γκόμενες. Φύγαν οι γκόμενες. Δεν ξέρει να ψωνίσει.